Λιθρίνη. Όχι. Ναι, λιθρίνη. Α, είναι καλό. Να βρέξω τι να πω, όχι. Ναι, βρέξω. Αυτά είναι τα λιθρίνια που λέει ο Γιάννης. Αυτά είναι τα συνηθισμένα. Ότι είναι τα συνηθισμένα λιθρίνια. Που βγάζει λέει όλος ο κόσμος. Ναι ρε μαλάκα, γιατί. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτά είναι λιθρίνια. Κατάλαβες, είναι... Έλα. Τώρα χαλάσαμε την απόχη του Γιάννη. Βρέξαμε την απόχη του Γιάννη για ένα ψάρι τέτοιο. Μαλακία. Να σου πω, το ξέρεις ότι έχεις έρθει στη μέση και χωρίς από εδώ εγώ, Το ξέρεις ότι έχεις πάρει τα καλά μου σου, έχεις έρθει στη μέση και εγώ χωρίς από εδώ. Έλα, άντε γιατί δεν τα μπορώ αυτά τα πράγματα. Καλό είναι. Αυτά είναι τα λιθρίνια που σου λέω. Αυτά έχει πιαστεί το αγκίστρι, έχει περάσει το δόλωμα. Είναι το διχτάκι μου ρε μαλάκια. Έλα εδώ ρε εσύ Κώστα να δείξουμε λίγο το αγκίστρι. Έχει ωραία χρώματα. Κοίτα εδώ αγκίστρι, πώς, τι κάρφωμα κάνουνε. CX05. Ωραία χρώματα. Κοίτα τι ωραία χρώματα έχει. Πάμε. Έχετε συνέχεια. Αγγέλος. Καραγγέλος. Όχι. Μπορεί να μην βγει γιατί έχω σκάλωμα μπροστά. Το πάω λίγο γρήγορα. Μπορεί να και έτσι πουρα μικρή να έχει πιαστεί έξω. Δεν νομίζω. Τέτοια χρήματα δεν κάνει. Σήμερα Γιάννη τα είδαμε όλα. Θα κάνει πολύ κοφτά, και γρήγορα. Τουλάχιστον έχω περάσει πάλι, μα είναι κομπλία. Ξενέρωσε ο Γιάννης τώρα. Αφήσαν οι μαλακίνες. Για κακαρέλο έλεγα, αλλά... Αλλά είναι πολύ καλό λιθρίνι. Άσε μας. Λιθρίνι και καλό δεν είναι. Θέλουμε αποχή. Τι απόχει Τι είναι μικρέ. Ας πάω εγώ μπροστά και άμα είναι κάτι καλό. Τώρα κάνει. Πάλι λιθρίνι. Ο Γιαννάκης, ο Γιαννάκης ξέρει που μας φέρνει. Και τον ευχαριστούμε και δημόσια. Μη πας λιθρίνι, δεν είναι. Δεν είναι συναγρίδα. Τι συναγρίδα, δεν είναι κανένα σπάδος. Λιθρινάκι μικρό είναι, δεν βάζω από εκεί. Ωραίος, μπράβο Κωστάκη. Για δείξε. Εκεί κάτσε. Ωραίο. Πιο καλάμι. Αλφα 15. Ωραίος, μπράβο Κωστάκη. Τα μαλλιά μου πώς είναι. Φτιάξε το μαλλί σου Γιάννη, να βγει στην κάμερα. Παίρνω κι εγώ, Είναι μεγάλο το ψάρι. Όλα λίγο πίσω. Ευχαριστώ για να έχετε μια προσέχει. Αχ, καλέ, προσέχτε. Πού θες να το φέρω? Θες να πάμε από εκεί? Και είναι λιθρίνη. Όχι, όχι, όχι. Είναι τσιπούρα και είναι και μεγάλη.
Ήθελα να γράψει λίγο τα φρενάκια πως ακούγονται, τι ωραία πάνε. Μηχανάκι Tian, Calami Class H. Και τα φρενάκια πάντα είναι απαραίτητα, παιδιά. Φρενάκια πάντα, παράμαλο καορί 0.33, αγκιστράκι C605. Το καορί είναι υποδοκιμή, λόγω που έχουμε έρθει σε μεικτό βυθό, έχει σκαλώματα, οπότε θέλουμε να το δοκιμάσουμε σε δύσκολους βυθούς. Το ψάρι έχει έρθει, Είναι στην αγρίδα. είναι στην αγρίδα, Και είναι μεγάλο το ψάρι. Μίτσο! Ναι, εντάξει, άστο. Στην αγρίδα, τι να κάνουμε, Γίνονται και αυτά. γίνονται οι στραβές. Μπράβο ρε Μίτσο. Μέχρι να βγάλει ο...